Καλημέρα και Χαίρετε. πάλι. Εδώ στο Vedic Voice. Αλλάξαμε στο Vedic Voice, να είμαστε ξανά. Να είμαστε ξανά. Για Ναι. ένα ακόμα podcast πάνω στα τσάκρας αυτή τη φορά. Αχ, και σήμερα είναι το αγαπημένο μου. Α, είναι το αγαπημένο σου. Έχω σύνδεση με αυτό, μου αρέσει Ξέρεις πιο τι, πολύ. νομίζω Μάλλον ότι το είναι- χωνάκι. Δεν υπάρχει πούμε. άνθρωπος που δεν έχει αυτό το τσάκρα μπλοκαρισμένο στην εποχή που ζούμε. Είναι το πιο Που ξεκινάμε με ευχάριστα νέα μπλοκαρισμένο τσάκρα. Είναι ευχάριστο, είναι όμορφο. σήμερα. Α, εδώ λεπτό να- κοινός. Θα μας φτιάξει ο Γιώργος. Κάτι τεχνικά πράγματα να φτιάξουμε. Ωραία, Και λοιπόν. συνεχίζουμε. Τι συμβαίνει λοιπόν, είναι της ροής, οπότε μας αρέσουν όλα αυτά που συμβαίνουν, γιατί έχει να κάνει με την ροή. Κατά πόσο αφήνομαι στη ροή, κατά πόσο εμπιστεύομαι και πολλά άλλα. Λοιπόν, ξεκινάμε. Πού Για βρίσκεται? πες λοιπόν, πώς λέγεται. Σβαντιστάνα. Μπράβο, αυτό. Σβαντιστάνα τσάκρα, είναι εκεί που κατοικεί, λέμε, ο εαυτός μου. Το ρήμα του κατοικεί είναι το αυτό. I feel, το νιώθω. Θα εξηγήσω γιατί. Αυτό είναι απλά μία... Τι εννοείς θα εξηγήσεις γιατί λέγεται... γιατί σημαίνει αυτό το σβαντιστάνα. Α, οκ. Ότι εκεί γεννιέμαι. Α, εκεί γίνεται. Αλλιώς το λέμε sacral chakra, ιερό τσάκρα, ιερό τσάκρο, καλό, γιατί βρίσκεται στην περιοχή του ιερού οστού. Ξέρουμε πού είναι η λεκάνη μας. Ναι, 4 δάχτυλα κάτω από τον αφαλό. Είναι όλη η περιοχή της λεκάνης, εντάξει. Λοιπόν, οπότε το στοιχείο του είναι το νερό. Γι' αυτό και λέμε ότι αυτό το τσάκρα έχει να κάνει πάρα πολύ με την ροή, με το κατά πόσο αφήνομαι στη ροή. Στη ροή της ζωής. Το νερό, και γιατί η φράση του είναι το I feel, το αισθάνομαι, γιατί τα συναισθήματα και οι αισθήσεις μέσα στην γιόγκα, αλλά νομίζω και στον Και στον Αγιουρβέδα, Αγιουρβέδα, ναι. είναι νερό. Είναι πολύ έντονα, λοιπόν. Είναι ότι νιώθω έντονα ή δεν νιώθω, το μπλοκάρισμά του. Και τα δύο είναι μπλοκαρίσματα. Και το νιώθω Ή πολύ το- έντονα και το δεν νιώθω. Το να παρανιώθω δηλαδή. Ναι. Δράμα. Α, αυτό εννοείς. Δράμα. Όλες οι σχέσεις. Οπότε εδώ είναι. Είναι, Παύση. επειδή είπαμε από την αρχή ξανά, λοιπόν, το ιερό τσάκρα που είναι στην περιοχή της λεκάνης, βασικές ποιότητες. Η ροή, δεύτερο, δημιουργία. Έτσι, εκεί δημιουργείται ο άνθρωπος. Και εκεί και μεταφορικά μπορούμε να πούμε ότι βρίσκεται όλη η δημιουργικότητα. Δηλαδή, δημιουργούνται ιδέες, δημιουργείται η τέχνη. Είναι πολύ καλλιτεχνικό τσάκρα. Είναι ένα τσάκρα που του αρέσει η κίνηση, όπως το νερό. Του αρέσει ο χορός. Του αρέσει η χαρά. Είναι ένα πολύ χαρούμενο τσάκρα. Του αρέσει η απόλαυση. Αχ, τι ωραίο. Είναι όμορφο. Γι' αυτό συνδέομαι με Ναι, αυτό. είναι πολύ ωραίο. Που έλεγα στην αρχή, Ναι. μου αρέσει πολύ. Είναι η απόλαυση, είναι η χορός. σεξουαλικότητα, sensuality, δημιουργία, είναι όλο αυτό το κομμάτι. Και είναι και η σύνδεσή μας με τους άλλους ανθρώπους. Λογικό, γιατί από εδώ πρακτικά συνδεόμαστε με τους άλλους ανθρώπους. Εντάξει, είναι το πρώτο κομμάτι μέσα από το οποίο συνδεόμαστε. Μετά πάμε και στο τσάκρα της καρδιάς, εκεί είναι πιο pure. Ίσως είναι το πρώτο, το πιο Αγάπη. ενστικτό. Ναι, τα τρία πρώτα είχα πει και του νομίζω το κάπως, είχαμε αναφέρει ναι, ότι είναι τα τρία ζωώδη. Είναι κοινά με τα Α, ζώα τα μπράβο, τρία αυτό. πρώτα. Εντάξει, οπότε είναι pure instinct. Τα ένστικτά μας είναι εδώ, εντάξει, πολλές φορές, εδώ και στο τρίτο. Μπορώ να νιώσω πράγματα αν είναι καλά για μένα ή όχι. Οπότε γενικά έχει αυτές τις ποιότητες. Γιατί τώρα είναι μπλοκαρισμένο, από τι μπορεί να μπλοκαριστεί. Δεν θυμάμαι αν είχαμε αναφέρει στο πρώτο, που είναι της επιβίωσης, ότι μπλοκάρεται από τους φόβους της επιβίωσης. Θα έχω να φάω, Για το θα έχω πρώτο λες λεφτά. τώρα. Αυτό είναι το πρώτο. Ναι, αυτό το είχαμε πει για το Ωραία. πρώτο. Το δεύτερο μπλοκάρεται από την ενοχή. Έχω ενοχή στις απολαύσεις. Δηλαδή, τρώω κάτι και το ευχαριστιέμαι ή την ίδια στιγμή που το τρώω, λέω «Αχ, γιατί το έφαγα, μπορεί να είναι ωραίο». Ναι, αλλά... ναι, και έρχεται και η ενοχή και σου κόβει την απόλαυση, ας πούμε, κάπως έτσι. Ακριβώς. Και σε οτιδήποτε άλλο κάνω, έτσι. Όταν κάτι κάνω, είμαι παρόν, είμαι παρούσα και το απολαμβάνω. Γιατί υπάρχει μία τάση ανειδονίας λίγο στις μέρες μας. Και επειδή λέγαμε στο προηγούμενο για το βάτα που έχει αυτό το κενό και επειδή που θέλει να καλυφθεί το δεύτερο τσάκρα, πάλι βρίσκεται εκεί που είναι περιοχή βάτα. Αυτό ήθελα να σχολιάσω κενό. για το νερό που είπες πριν, για το στοιχείο του νερού, ότι επειδή βρίσκεται το βάτα σε αυτή την περιοχή που είναι ξηρό,
το νερό το θρέφει. Ακριβώς. Άρα, για να είμαστε Και θέλει δημιουργικοί, κίνηση. θέλουμε νερό. Δηλαδή, και η βάτα που τους βγαίνει από μέσα τους να είναι αυτό που είπες, να δημιουργούν, να είναι καλλιτέχνες κτλ. Θέλουν το νερό Για να τους βοηθήσει. Για να τους κρατήσει ισορροπία. Αλλιώς δεν θα βγάλουν εις πέρας τίποτα. Θα το αφήσουν ανολοκλήρωτο. Ναι. Και θα μείνει αυτή η αίσθηση του ανικανοποίητου. Πέρα, και πέρα από την τις ώρα. ιδιοσυγκρασίες τώρα. Ναι, λέμε, πέρα από τις έτσι. ιδιοσυγκρασίες. Αυτό είναι επειδή κατοικεί σε αυτή την περιοχή, χαμηλά στο Παχιέντερο. Σε όλο τον κόσμο, σε όλους μας. Σε όλους μας. Ναι. Οπότε δημιουργείται αυτό το κομμάτι της μη ικανοποίησης και προσπαθούμε να το γεμίσουμε πάρα πολύ, οπότε γι' αυτό έχουμε εδώ ένα δίπολο. Το ένα είναι ή ότι κάνω σχέσεις εξαρτητικές, συνεξάρτηση, ζήλια, θέλω πάρα πολύ τον άλλον, δεν υπάρχει καμία ισορροπία σε αυτό, δεν μπορώ μόνος μου, έχω συνδεθεί σε πάρα πολύ μεγάλο βαθμό και αν δεν υπάρχει αυτό τρελαίνομαι, δεν νιώθω καλά, δεν νιώθω ισορροπημένος. Μπλοκάρω, μπορεί να μπλοκάρω έτσι, φαίνεται σαν να χάνω τον εαυτό μου, ας πούμε, αυτό εννοείς. Ναι, χάνω τον εαυτό μου, αλλά φαίνεται και στο σώμα μου. Δηλαδή, θα εμφανίσω στη συγκεκριμένη περιοχή της λεκάνης, είτε θα εμφανίσω μπλοκαρισμένα, σφιγμένα ισχύα, πόνους χαμηλά στη μέση, προβλήματα στο αναπαραγωγικό μου σύστημα, πόνους, ας πούμε, στην περίοδο, στο σεξ ή οτιδήποτε σχετικό. Οπότε... αυτό, φαίνεται, είπες για τις δύο περιπτώσεις. Μπράβο. Το άλλο είναι να μην νιώθω, να μην μπορώ να νιώσω, να έχω αποκοπεί τελείως από το κέντρο της ευχαριστησής μου και της σύνδεσής μου με τους άλλους ανθρώπους, γιατί έχω ενοχές, γιατί έχω φοβηθεί πάρα πολύ, γιατί έχω πληγωθεί πάρα πολύ. Οπότε είμαι κάπως πιο κλειστή. Έχω μπλοκάρει και δεν μπορώ στην πραγματικότητα να συνδεθώ. Μπορεί να θέλω, μπορεί να προσπαθώ, αλλά είναι αυτό που λέμε, ρε παιδί μου, δεν νιώθω, δεν ξέρω, έχω μια κατάσταση άρα αυτό είναι που παγώματος. Πριν, ότι ή δεν νιώθω ή νιώθω υπερβολικά. Οπότε στο νιώθω υπερβολικά, που είναι πιο πολύ αυτό το δράμα, είναι μέσα από μια προσκόλληση. Μπράβο, που δεν είναι ουσιαστικό, είναι κάπως επιφανειακό, δηλαδή νομίζω ότι είναι αυτό, οπότε τα κάνω υπερβολικά, όλα τα δραματοποιώ, έτσι. Ναι, είναι η τάση μου, για να νιώσω γεμάτος, το φτιάχνω, το δημιουργώ, μου αρέσει να δημιουργώ δράμα και έτσι νιώθω ότι ζω, έτσι, ενώ εδώ θέλει μια ισορροπία, δεν υπάρχει πραγματική σύνδεση και συναίσθημα ουσιαστικό, αυτό εννοείς. Ναι. Και με μένα, γιατί πρωτίστως έχει να κάνει με τη σύνδεση που έχω με τον εαυτό μου για να μπορώ μετά να συνδεθώ και με τους άλλους. Όταν χάσω τον εαυτό μου, πηγαίνω και προσκολλάμαι πάνω σε έναν άλλον άνθρωπο, εντάξει. Δεν είναι τυχαίο που λένε ότι όλα τα μη επεξεργασμένα συναισθήματα, αλλά και οι προσκολήσεις στη γιόγκα σωματικά, πάνε και κάθονται στα ισχύα μας. Και γι' αυτό είναι μια περιοχή που μπορεί να εμφανίζει πάρα πολύ tension, πάρα πολύ ένταση. Είτε το πιελικό μας έδαφος, πολλοί άνθρωποι κάνουν καπονάνε, δεν μπορούν να κάτσουν, έχουν θέματα και μπορεί να το έχεις δει και στο μασάζ. Ότι άμα αγγίξεις αυτή την περιοχή, άμα κάνεις μασάζ εκεί, υποφέρουν. Ναι. Και πόσες φορές μετά τη γιόγκα έχουμε ακούσει κόσμο που λέει τι βίωσε, τι ένιωσε, μπορεί να έρθανε πάρα πολλά συναισθήματα, μπορεί να μέχρι και θυμό. Πολλοί έχουν φύγει θυμωμένοι, πάρα πολύ θυμωμένοι. Αυτό τους ξυπνάει, ό,τι έχει πάει και έχει καθίσει κλάματα, πολύ, ειδικά στη γη. Και κλάμα και πολύ πολύ κλάμα, μια θλίψη. Γιατί είναι και τι έχει συσσωρεύσει ο καθένας. Τι είπες? Λέω, με κατηγορούν ότι σου κάνω να κλαίνω. Μετά το μπάθο. Κοίτα, πολλοί κόσμος δεν μπορεί να το... Κοίτα, εγώ θεωρώ ότι εάν έρθει κάτι στην επιφάνεια και δεν ξέρεις πώς να το διαχειριστείς, εκεί είναι λίγο που χάνεται η μπάλα. Και δεν ξέρεις τώρα τι είναι αυτό. Βγήκε από τη γιόγκα, γιατί βγήκε. Και κάπως ταράζεσαι. Γι' αυτό εκεί θέλει πρώτον μία εμπιστοσύνη, νομίζω, στην διαδικασία. Μία δεύτερη εμπιστοσύνη στο ότι όλοι οι άνθρωποι κουβαλάμε πολλά πράγματα. Έτσι, έχουμε καταπιεσμένα συναισθήματα, έχουμε μνήμες. Ναι, βέβαια. Και ότι φυσικά όταν αρχίζω και ξεμπλοκάρω συγκεκριμένα σημεία στο σώμα μου,
τι πιο σύνηθες και τι πιο ωραίο να μπορέσω να κλάψω. Έτσι. Και να απελευθερωθώ. Είναι φανταστικό αυτό, γιατί παράλληλα απελευθερώνεται και η συγκεκριμένη περιοχή και τα δάκρυα είναι νερό. Πολύ, πολύ εκτόνωση. Το συναίσθημα. Είναι εκτόνωση. Όλα λοιπόν τα καταπιεσμένα συναισθήματα που μπορεί να έχουμε φοβηθεί και να μην τα έχουμε εκφράσει, το σώμα αυτό κάνει από ένα σημείο και μετά, για να προστατευτεί, σταματάει να σε βάζει όλη την ώρα σε διαδικασία να αισθάνεσαι overwhelmed πολύ έντονα συγκινησιακά. Και σταματάει να νιώθει. Οπότε εκεί δημιουργείται το μπλοκάρισμα, αλλά δεν είναι μόνο στο κομμάτι του συναισθήματος. Λες μετά, εγώ γιατί δεν μπορώ, ρε παιδί μου, να βρω πουθενά απόλαυση σε ό,τι κάνω στη ζωή. Μπορεί να κάνεις κάτι πολύ απλό. Υπάρχουν άνθρωποι που βγαίνουν έξω το πρωί, βλέπουν τον ήλιο και λένε πω, τι φανταστική μέρα μέσα στα τσιμέντα. Πω, τι ωραίος ο ήλιος. Όντως νιώθουν πολύ ωραία. Μπορεί να νιώθουν απλά καλά, να μην πηγαίνουμε και στο. Εντάξει, μην πάμε και στο άλλο άκρο, αλλά θέλω να σου πω. Ρε παιδί μου, όχι ότι θα έχουμε μια ευγνωμοσύνη για αυτό το πράγμα. Μια ηρεμία εσωτερική και είμαι καλά εδώ που είμαι. Είναι άνθρωποι που έχουν περάσει και πολύ δύσκολα στη ζωή τους, οπότε όταν βλέπουν έναν ήλιο τον χαίρονται και λένε τι ωραία που μπορώ και το ζω. Αλλά υπάρχουν και πάρα πολλοί, είναι πολύ σύνηθες, να μην μπορώ να βρω πουθενά απόλαυση, έτσι. Είναι ένα πολύ βασικό κομμάτι και εφόσον δεν μπορώ να βρω απόλαυση, εφόσον έχω ένα μπλοκαρισμένο δεύτερο τσάκρα, δεν έχω έμπνευση, δεν μπορώ να δημιουργήσω, να δημιουργήσω το οτιδήποτε, έτσι. Είπαμε, όλα τα θέματα που σχετίζονται με τη δημιουργία, από την υπογονιμότητα μέχρι το να μην έχω έμπνευση για να δημιουργήσω ένα τραγούδι, να γράψω κάτι. Το οποίο σε μια παρένθεση εδώ έτσι, για να κρατάμε λίγο τον κόσμο, θα κάνουμε ειδικό επεισόδιο για αυτό, για τη γονιμότητα, υπογονιμότητα. Ναι, θα τα συνδυάσουμε. Μπράβο, αυτό θα μπορούσε να είναι και κάτι κοινό. Θα μπορούσε να είναι και κάτι κοινό. Παρένθεση, κάνουμε online meeting. Ναι, κάνουμε online meeting. Live, τι online. Live. Τέλος πάντων. Live meeting, κλείνει η παρένθεση. Ναι, φυσικά. Αλλά ναι, πολλά συμπτώματα. Όλα λοιπόν που συνδέονται με τη συγκεκριμένη περιοχή. Με ποιον άλλο τρόπο συναισθηματικά θα μπορούσε να εκφραστεί ένα μπλοκαρισμένο δεύτερο τσάκρα? Είναι ο φόβος της οικειότητας. Δεν μπορώ έτσι. Μπορεί να ντρέπω. Έχω πολύ ντροπή, πολύ συστολή. Μαζεμένος. Δεν μπορώ, βγαίνω έξω και δεν μπορώ να μιλήσω. Έτσι, δεν θέλω να σε ακούω να μιλάς και σκέφτομαι ότι όλα αυτά επίσης είναι συμπτώματα του Βάτα. Ή το ένα άκρο θα είναι, ή το άλλο που είπαμε ότι θα είναι πολύ κοινωνική, ή το αντίθετο. Ο γιατρός μου το είχε πει ότι συνδέονται και τη τσάκρα είναι μπλοκαρισμένα. Συνήθως αυτό, συγγνώμη, είναι από το στοιχείο του εθέρα που μας κάνει πολύ κλειστούς. Είναι το πιο πικρό γενικά, οπότε μας μαζεύει, μας κλείνει, μας κλείνει το χώρο ουσιαστικά. Γι' αυτό το λόγο λοιπόν, κοίτα τι ωραία που συνδέονται όλα. Για να ανοίξουμε, τι θέλουμε, το πες στο προηγούμενο podcast. Ζεστασιά, ασφάλεια, σιγουριά, το ίδιο και εδώ. Σιγουριά, γι' αυτό λέμε meaningful relationships, δηλαδή αυτό οι άνθρωποι με τους οποίους θα συνδεθούμε, να είναι υποστηρικτικοί, να νιώσουμε την ασφάλεια, να μην μας κάνουν να ντρεπόμαστε, να μην μας δημιουργούν ενοχές και τύψεις. Οπότε τότε θα ξεμπλοκάρουμε και θα αφεθούμε. Γιατί έχει να κάνει, αν μπορούσαμε να το βάλουμε σε μία φράση, το δεύτερο τσάκρα είναι το trust the process, let go και flow. Να μην κρατάω. Το νερό τι κάνει? Το νερό σε ένα ποτάμι τι κάνει? Ρέει. Αν κάπου έχει πολλά σκουπίδια και μαζευτεί, θα μπορέσει, θα λιμνάσει, ναι. Θα γίνει βάλτος, θα αρχίσει να συγκεντρώνει σκουπίδια. Αυτό είναι όταν κρατάμε και μπορεί να φανεί στο σώμα μας και με κατακράτηση. Έτσι, έχουμε πριξίματα, έχουμε πρισμένο γενικά πόδια. Το πρίξιμο είναι κρατάω πράγματα. Ακριβώς. Δεν υπάρχει ροή. Και σκέφτομαι τώρα πώς ένας καλλιτέχνης, ας πούμε, θα γράψει βιβλίο ή ένα κομμάτι αν δεν νιώθει καλά στο χώρο του η ασφάλεια και αν δεν είναι ήρεμος. Τώρα εδώ θα πω θα σου πω. Δεν ξέρω, εδώ θα πω και το ανάποδο. Άμα νιώθει πολύ χάλια, δεν ξέρω, εδώ δεν το έχω μελετήσει. Είναι το δράμα εκεί που βγαίνει και πνέεται. Γιατί είναι ένα υπερλειτουργικό δεύτερο τσάκρα. Έχει τόσο πόνο, τα ζει όλα τόσο έντονα. Εκεί μπορεί να δημιουργήσει. Δεν ξέρω όμως πόσο το απολαμβάνει την ώρα που το γράφει. Μπορεί να είναι απλά η εκτόνωση, ξέρεις. Ναι, έχει μια τοξική απόλαυση όλο αυτό.
Ναι, θα μπορούσε. Σίγουρα. Έχουν γραφτεί πολλά στην ιστορία από μεγάλους ανθρώπους. Ναι, στιγμιαία. Εδώ λέμε για μια γενικότερη κατάσταση έμπνευσης, δημιουργικότητας, δημιουργίας. Ναι, στην καθημερινότητά σου το να το απολαμβάνεις και να είσαι ok και με τη δουλειά σου και με αυτό που προσφέρεις. Με τα πάντα. Μπορείς να είσαι δημιουργικός. Και ισορροπημένος, όχι ούτε θλιμμένος, ούτε... Ναι. Ούτε το ένα άκρο, ούτε το άλλο. Σωστά, πολύ balance. Αλλά επειδή έχει το στοιχείο του νερού που μπορεί να ξεφύγει με αυτόν τον τρόπο, πολύ εύκολα μπορούμε να πάμε από το ένα άκρο στο άλλο. Και παίζουμε ανάμεσα στα δύο. Ακριβώς. Και πώς θα γίνει να το κρατήσουμε, δηλαδή, με τη ζεστασιά που είπες. Είπαμε, έτσι, με αυτό, οπότε να επιλέγουμε πιο σοφά. Τώρα βέβαια θα μου πεις αν έχω μουδιάσει. Ναι, πώς θα καταλάβω. Και έχω παγώσει και δεν μπορώ ούτως ή άλλως να συνδεθώ, που θα καταλάβω εάν θα πρέπει να ανοίξω πρώτα λίγο ζεστασιά κάπως. Ή όχι. Ναι. Πρέπει να έρθω πιο κοντά στον εαυτό μου. Να βάλω κίνηση στη ζωή μου και να βάλω χαρούμενη κίνηση. Να βάλω το χορό να στη βγάλουμε ζωή τα μου. σκουπίδια από εκείνο το ποτάμι, ας Μπράβο. Και να μετακινήσω το εμπόδιο που έχει το ποτάμι. Δηλαδή να τραβήξω αυτό το βράχο που του κλείνει με την πολλή κίνηση. Νομίζω ότι κατά βάθος όλοι ξέρουμε ποια είναι αυτά τα σκουπιδάκια. Όλοι. Ναι. Άλλο το ότι δεν μπαίνουμε σε διαδικασία να τα αντιμετωπίσουμε ή να το κάνουμε. Πολλές φορές δεν θέλω. Ναι, γιατί μας βολεύει. Το δράμα είναι πολύ ωραίο. Δεν το συζητώ, εξυπηρετεί πολλά πράγματα. Ναι. Αλλά βάθος, νομίζω αν αναρωτηθεί ο καθένας με τον εαυτό του, αυτό που λέω και εγώ το βράδυ που πέφτεις για ύπνο, σίγουρα ξέρεις. Σίγουρα ξέρεις. Αλλά αν έχεις μια αίσθηση κενού, το δράμα μπορεί να στην γεμίσει. Με λάθος τρόπο, αλλά μπορεί να στη γεμίσει. Ναι, αλλά αν δεν αναγνωρίζεις ότι είναι δράμα, αποκλείται. Εγώ πιστεύω σίγουρα, ότι ο καθένας το αναγνωρίζει, απλά του αρέσει. Δεν είμαι πολύ σίγουρη για κάποιους, δεν ξέρω. Ναι. Όχι, εγώ πιστεύω ότι όσο όλοι καθαρίζει το νεράκι. Βαθιά το ξέρουμε. Ναι, βαθιά σίγουρα. Όσο καθαρίζει το νεράκι, ναι, αρχίζει και φαίνεται αυτό. Ναι, όλο και πιο πολύ. Οπότε αυτό, να βάλουμε το χορό στη ζωή μας, να δουλέψουμε λίγο με δηλαδή τα λεκάνη, ισχύα μας. Ναι, να κουνήσουμε τη λεκάνη μας, να δουλέψουμε με τα ισχύα μας. Ένα belly dance. Ένα τσιφτετέλι, βρε παιδί μου. Να τον εδώ χώρες, θα σου βάλουμε λίγο. Ένα οριεντάλο είναι πολύ αγαπημένο. Αλλά οτιδήποτε μας εκφράζει και μας κινητοποιεί. Τι άλλο μπορούμε να κάνουμε, είπαμε, ναι, yoga, hip openers, και ό,τι βγαίνει, να μην καταπιέζουμε ό,τι έρχεται στην επιφάνεια, δηλαδή μας έρχεται μια ιδέα, μας έρχεται ένα συναίσθημα, να το εκφράσουμε. Η έκφραση αυτή εμπιστευτούμε είναι πιο πολύ αυτό πέμπτο τσάκρα, που έρχεται στην επιφάνεια. Αλλά να μην το κρατήσουμε, να το γράψουμε, να το χορέψουμε, να το πούμε, να το κάνουμε κάτι, να το δημιουργήσουμε, να το κάνουμε μια ζωγραφιά. Είναι πάρα πολύ ωραίο να το κάνουμε μια μουσική, ας μην την ακούσει ποτέ κανένας ή κάτι στο κεφάλι μας ή δεν ξέρω, οτιδήποτε. Να γράψουμε ένα γράμμα σε ένα αυτόν που ποίημα στον εαυτό μας. Ναι, όλοι την έχουμε αυτή τη δυνατότητα μέσα μας και όσο πιο ανοιχτό και ξεμπλοκαρισμένο είναι το δεύτερο τσάκρα. Ή μια ιδέα επαγγελματική, δηλαδή πολλοί κόσμος απλά μένει στην ιδέα και δεν την κάνει πράξη γιατί φοβάται. Μπράβο, ότι δεν θα πετύχει. Αυτό που είπαμε πριν, δεν ολοκληρώνω τη δημιουργικότητά μου. Έχω την ιδέα αλλά δεν την κάνω κάτι. Εντάξει, εκεί μέσα γεννιούνται ιδέες, αλλά το θέμα είναι να γίνει πρακτικά κάτι, έτσι. Κυρίως με αυτό, είπαμε, με θρέψη, με πολυκίνηση, με τι άλλο, με έκφραση. Φτάνει, καλά δεν είναι αυτά. Και να βρεθούμε κοντά στο στοιχείο του νερού. Το κολύμπι δηλαδή. Κολύμπι, λίμνη, θάλασσα, ακόμα και τα ζεστά μπάνια. Ακόμα και να το βλέπουμε μόνο. Να το βλέπουμε, ναι, αλλά και να μπούμε, να κάνουμε ένα ωραίο έτσι ιαματικό λιτρό που μου αρέσουν εμένα πάρα πολύ, που μας δίνει έτσι αυτή η ζεστούλα. Και στην μπανιέρα μας, να βουτυχτούμε λίγο, να έρθουμε κοντά, να έρθουμε σε επαφή με αυτό. Να πλενόμαστε γενικά. Γενικά να πλενόμαστε, δεν το συζητώ. Δεν πήγα σε κάτι τόσο δεδομένο, εννοείται. Εντάξει, δεν είσαι για όλους. Αλλά δεν είναι τυχαίο ότι πολλές φορές όποιος έχει κατάθλιψη, δεν έχει δημιουργικότητα, αποφεύγει το νερό και το μπάνιο, έτσι. Είναι ένα πολύ βασικό στοιχείο το νερό που πρέπει να το έχουμε στη ζωή μας.
Ναι, και να συνδεθούμε ξανά, να μπορέσουμε να συνδεθούμε το στοιχείο της απόλαυσης σε οτιδήποτε κάνουμε. Και αν δεν το νιώθουμε, να το παρατηρήσουμε. Και σιγά σιγά νομίζω η παρατήρηση είναι η αρχή. Από κάπου πρέπει να ξεκινήσουμε, βασικά. Ναι, ναι. Όσο και να έχουμε χάσει τη σύνδεση, λίγο, τσούκου, κάτι θα έρθει. Και μέσα από το φαγητό επίσης μπορείς να συνδεθείς με το δεύτερο τσάκρα, έτσι δεν είναι? Βεβαίως. Αυτό που είπαμε και για τις ρίζες. Ναι, το χρώμα του δεν το είπαμε, είναι το πορτοκαλί. Έτσι. Όχι το κόκκινο. Το κόκκινο είναι το πρώτο. Το κόκκινο είναι το πρώτο, είναι το πορτοκαλί. Που δεν είναι τυχαίο ότι ό,τι έχει θρέψει και νερό, αυτό που έλεγες πριν. Κολοκύθα, καρότο, κολοκύθα, γλυκοπατάτα, ναι. Και αυτά βοηθάνε πάρα πολύ. Δεν είναι τυχαίο. Και γλυκά πράγματα. Δεν είναι πορτοκαλί, βέβαια, χουρμάδες, ας πούμε. Όχι, όλα αυτά αλλά έχουν το νερό μέσα. Στον Αγιουρβέδα η γεύση γλυκιά είναι η σύνθεση νερού και γης σαν στοιχεία. Τέλειο. Γι' αυτό λέμε όλη την ώρα για το γλυκό, αλλά όπως και η αγάπη σαν συναίσθημα είναι η σύνθεση νερού και γης σαν στοιχεία. Οπότε είναι πολύ... Όταν λέω για θρέψη, ας πούμε, γι' αυτό προτείνουμε και γλυκά, και γι' αυτό είπαμε και για τη ζάχαρη, να κατέργαστεί το χουρμά, είναι από τη φύση τους γλυκά. Η μπανάνα επίσης είναι γλυκιά, πολλά φρούτα, τα περισσότερα φρούτα. Σωστά. Οπότε ναι, δεν είναι τυχαίο που το γλυκό συνδέεται με την απόλαυση. Βέβαια. Θα απολαύσω ένα μπρόκολο, καλό είναι, αλλά δεν θα το απολαύσω όσο θα απολαύσω κάτι γλυκό. Δεν έχει το νερό μέσα, είναι πιο στιφό. Όπως τα λάχανα, αυτά είναι στιφά. Όντως μπορούμε να βοηθήσουμε το σώμα μας να ξεμπλοκάρει με όλα αυτά και με ενσυνειδητότητα. Δηλαδή αρχικά να καταλάβω ότι ξέρεις τι, ούτε το ένα άκρο που έχω πάει, το άλλο δεν είναι φυσιολογικό. Μπορεί να είναι ένας μηχανισμός επιβίωσης. Δεν είναι κάτι φυσιολογικό για ποιον? Για μένα, για να νιώθω εγώ όμορφα. Γιατί είμαστε κατασκευασμένοι, ναι, να νιώθουμε και τα άσχημα σε πολύ μεγάλο βαθμό, τα απορρίπτουμε, αλλά να μπορούμε να νιώσουμε και τα όμορφα. Ναι, και δεν εξυπηρετεί σε κάτι. Δηλαδή αυτό που λέω στο τέλος της μέρας. Σε τι εξυπηρετεί να ζω έτσι? Δηλαδή, να ζω μέσα στο δράμα. Θα σου πω τι εξυπηρετεί. Κάποια τα εξυπηρετεί, αλλά προχωράει η ζωή. Πάει παρακάτω ή έχουμε τέτοια μοτίβα όλη την ώρα? Ναι. Για να μην πληγωθώ πολύ, για να μην νιώσω πολύ άσχημα συναισθήματα. Αφού είσαι στο δράμα, είσαι ήδη πληγωμένος. Δηλαδή δεν είναι 50-50, είναι πολύ πιο κάτω αυτό που παίρνεις πραγματικά και θρέφεσαι. Αμέσως στον δράμα, ναι, εγώ λέω για τους άλλους που είναι και το ανάποδο. Μουδιασμένοι. Ναι, γιατί μπορεί επίσης να έχουν περάσει δύσκολα στη ζωή και να μην μπορούν να ανοίξουν. Είναι ορισμός του avoidant, νομίζω, το δεύτερο τσάκρα. Θα μπορούσε να είναι όλοι avoidants. Δεν θέλω πολλά, με καλά. Αλλά έτσι αποφεύγοντας το κακό, αποφεύγεις και το καλό. Ναι, πάντα πάνε αυτό είναι. Ζευγαράκι ναι, αυτά. Αυτό είναι κάτι πολύ βασικό που πρέπει να μάθουμε. Έτσι. Και νομίζω θα έχει και ήλιο, θα έχει και μπόρα. Και έχουν και τα δύο την ομορφιά τους, γιατί αν έχεις το ένα εκτιμάς και το άλλο. Και νομίζω σε αυτό το τσάκρα φαίνεται πολύ έντονα αυτό, το δίπολο. Και τα δύο εκφράζονται με πάρα πολύ έντονο τρόπο, γιατί είναι πολύ έντονο το συναίσθημα, είναι πολύ έντονο το νερό. Οπότε θέλουμε ένα balance, πρώτα σύνδεση με τον εαυτό μας, για να μπορέσουμε μετά και να νιώσουμε. Είναι το feel, είναι επαφή, το νιώθω, όχι νιώθω συναισθηματικά. Νιώθω στο σώμα μου. Ναι, στο σώμα. Με πονάει η κοιλιά μου, τρέμουν τα πόδια μου, έχω πονοκέφαλο, νιώθω κρύα τα άκρα μου. Τι γίνεται? Σύνδεση με το σώμα. Είναι ένα κλασικά σωματικό τσάκρα. Δηλαδή τα φέρνω όλα πάνω στο σώμα μου. Όλες οι αισθήσεις είναι πάρα πολύ έντονα ενεργές. Είναι το πιο εύκολο αυτό. Δηλαδή αν δεν μπορώ να νιώσω, θα παρατηρήσω πώς είναι το σώμα μου, σε τι κατάσταση είναι το σώμα μου. Αν κάποιος δηλαδή δεν μπορεί να συνδεθεί ουσιαστικά, ας δει. Αυτό που περιέγραψες, αυτά τα συμπτώματα υπάρχουν στο σώμα. Μπορεί να εντοπίσει σημεία στο σώμα τα οποία δεν νιώθουν. Να τσιμπήσω κομμάτια στο σώμα μου και να μην τα νιώσω. Σκέφτομαι πόσος κόσμος βέβαια μπορεί να έχει μάθει να ζει με τον πόνο και να μην αναγνωρίζει ότι πονάει, επειδή το έχει πάρα πολλά χρόνια σαν σύμπτωμα. Και μετά μπορεί όντως να έχει μουδιάσει. Ναι, και να νομίζουμε ότι είναι φυσιολογικά. Τίποτα δεν είναι φυσιολογικό από αυτά. Το να συμβαίνουν κάποιες φορές είναι φυσιολογικό, γιατί έρχονται σαν συμπτώματα, σαν καμπανάκι, για να τα διορθώσουμε, αλλά τίποτα χρόνιο δεν θα έπρεπε να είναι χρόνιο. Ναι. Εντάξει, είναι εκεί για να μας αφυπνίσουν σε κάτι.
Αυτό. Νομίζω ότι τα πάμε πολύ καλά. Έτσι νομίζω κι εγώ. Μπράβο. Μπράβο μας, τα καταφέραμε εντός χρόνου. Εμπιστευτήκαμε τη ροή και βγήκε. Οπότε αυτό, practice θα πω εγώ λίγο στο let go. Και να κουνηθείτε. Να κουνηθείτε και να εμπιστευτείτε ό,τι έρχεται. Πολλές φορές μου λένε πολύ άσχημα πράγματα για το trust the process. Αλλά trust the process, γιατί πάντα κάπου μας αυτό, πάει. τι εννοείς? Δεν αρέσει σε πολύ κόσμο το trust the process, γιατί συμβαίνουν άσχημα πράγματα και σου λένε δεν έχω τίποτα να εμπιστευτώ από αυτό το process που ήρθε και είναι όλο μέσα στη μαυρίλα. Μα και τα άσχημα θα σε μάθουν κάτι. Και να αλλάξεις δρόμο μόνο. Κάπου θα κάτι, σε πάνε, κάπου θα σε πάει. Πάντα κάπου θα σε πάνε και θα είναι καταλήτης. Πάντα το υπογράφω εδώ, το λέω, βάζω το χέρι μου και κλείνω με αυτό. Τέλεια. Φιλάκια πολλά και τα λέμε στο επόμενο.